Για το 2017 αφιερωμένο. Κάθε κοινή σελίδα υπάρχει τρόπος να γεμίσει. Όπως για κάθε πρόβλημα υπάρχει και μια λύση. Ατέλειωτη νύπτης, άνθρωποι έκαψαν τη φύση. Όλοι ψάχνουν το φάρμακο που θα τους ηρεμήσει. Η κοινωνία κάτι έκανε ανθρώπους ζόμπι. Στοιχειωμένοι πόλοι, εθισμένοι όλοι. Βασίλισσα τους πλέον όλοι κάνανε τη σκόνη. Και κάπου εδώ τελειώνει, κάπου εδώ τελειώνει. Στο τέλος ξέρω πως όλα γίνονται καπνός. Τίποτα για πάντα δεν κρατάει δυστυχώς. Λένε πως ο χρόνος μ' είναι ο καλύτερος γιατρός. Καθένας στο συμφέρον μέσα μου είναι το κενός. Πως να σε πιστευτώ πιστή δεν έχω σε Θεό. Εδώ πουλάνε αγάπη και ερωτές για λίγα ευρώ. Πλέον μόνο τριγυρνώ μέσα στην πόλη των τρελών. Έλα κοντά με αυτή τη νύχτα θέλω τόσο να σε δω.